ένα μεγάλο φουκιάχ ταξιδεύει οδυσσεβά. Το τραγούδι ας πούμε του Οδύσσεβα που φορτώνει κόσμο για την Ηθαγδάτη. Με λαχτάρα θα τη φέρει απ' της θάλασσας τα μέρη, στις πηγές του ποταμού του, στην αυλίτσα του σπιτιού του. Κεφάλαιο πρώτο. Ανεβάστε τα πανιά, κατεβάστε τα κουπιά, κι άιντε να αναλάβετε την άκρη του σκηνιού του. Γιατί δεν τρέχετε?